Μάγκες, ξεκινήσαμε. Κόρνα ρε μία ρε! Κομμαδάρα, έτοιμοι είμαστε. Λοιπόν, καραβιδάκι, μάνες, ψιλοπαγωμένος, στην πράξη, ο πάγος στο νερό να πούμε. Και κορδέλα που παίζει να μην ζει, τέλος πάντων τώρα. Στήσαμε, ήρθαμε εδώ. Ο δικός μου κάνει τσαραντόφικο μπροστά μου. Θα το φωνάξω σε λίγο να μας βγει λίγο προς τα έξω. Μας εδώ στήσαμε τα πρώτα δύο. Δεν ξέρω τώρα τι ακούγεται, φυσάει. Ο δικός μου εδώ κάνει spinning, λαρεύτη κάνει στη γωνία. Και τα άλλα δύο εδώ. Άρα. Άντε να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Λοιπόν, μάγκες, καλή συνέχεια και θα τα πούμε μετά. Μάγκες, πρώτη βολή και ακραία δεύτερη. Την πρώτη την έστειλα. Αχ, στείλαμε και αυτή. Οριακά δίπλα από το... Οριακά δίπλα από τη βάρκα, παιδιά. Καλά είμαστε. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα. Το δεξί έχει πάρει τσίμπο. Καλό. Ανέβασε μέχρι πάνω, τώρα έπεσε. Πρέπει να το βγάλω αναγκαστικά να δω τι γίνεται. Το αριστερό τίποτα. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Σφίγγουμε φρένα. Παίρνουμε τα μπόσικα και καρφώνουμε. Δεν νιώθω κάτι. Όχι. Μας το έχει πάρει ο μάγκας. Μας το έχει πάρει, το έχει φάει, καληνύχτα. Πάμε να το λώσουμε και ξαναρίχνουμε. Το πήρε, μάγκες. Τα κόψε όλα. Ή τα κόψε. Δεν καρφώνονται ρε μάλακα, δεν καρφώνονται. Το πιάσα νομίζω. Ναι. Λιθρίνη, μάλακα απίστευτο. Γύλος. Απίστευτο. Για δείξε εδώ στα παιδάκια. Πρόσεχε, μην το πιάσεις. Περίμενε. Το έχεις να το πιάσεις. Μάγκες, δεν γίνεται, χορεύει. Άστο. Μπρο, έφαγε το κάρφωμα, όχι τη ζωή του. Το υπερκάρφωμα. Πάμε μία να τα αφήσουμε μέσα. Πάμε. Όμορφο ψαράκι. Έλα, μάγκες. Το πρώτο βγήκε. Απίστευτο. Έλα, Γιώργαρα, πάμε. Να ξανατραβήξω εδώ. Πάλι τσίμπο έκανε. Τίποτα. Έχουμε μπλέξει τώρα στα μικρά. Και μας παίρνουν τσάπα δωρεάν το δόλωμα. Ναι. Παίζει να μην έχει τίποτα. Έχω βάλει ένα τεράστιο κομμάτι. Και, δεν έχει τίποτα. Ρε! Κοίτα εδώ. Δαγκωμένο από λαγοκέφαλος όλο το κομμάτι. Όλο. Πρέπει να αλλάξω τώρα αρματοσιά. Όλο δαγκωμένο από λαγοκέφαλος είναι. Απίστευτο. Και πρέπει να είναι νάνο, είναι μικρά. Και είναι 0,35 το παράμαλο. Να κοίτα, το έχει κόψει. Είναι κομμένο μόντιο. Πάω να κάνουμε αλλαγή. Έλα μάγκες, καλορίζικα. Γκραουμπάου. Βέβαια.
Πάμε μάγκες. Τα κλασικά. Λαγοκεφαλation. Καρφωτός κιόλας, καρφωμένο στέρμα. Εντάξει. Νομίζω πέρα από τέτοια ξενικά είδη σήμερα δεν θα πιάσουμε. Τέλος πάντων, θα δείξει. Άντε να τον ξεδολώσει τώρα αυτόν. Κώστα, κάνετε ό,τι θέλετε ρε μαλάκες. Εδώ μάγκες, δεν προλαβαίνεις, το ρίχνεις, τσιμπάνε και τέλος. Back to back, το ένα μετά το άλλο και τα πάρια. Και βέβαια, μετά από τόση ώρα που τσίπησε, τι θα τσίμπαγε? Μια υπέροχη δράκαινα. Βέβαια, κλασικά. Στο μονόδολι. Έχει φάει και αυτή κάρφωμα από το κεφάλι. Καλά. Εντάξει. Μάγκες, ξαγιστρώνω, ρίχνω. Δεν είναι καθόλου ευχάριστο σήμερα το ψάρι. Έχει μόνο κούτσικα και κάτι τέτοια εδώ πέρα. Με το που ρίχνει τσιμπάνε ή στο τρώνε σε δευτερόλεπτα ή κατά τύχη καρφώνεις κάνα τέτοιο. Κλασικά. Σας κλείνω και σας ξανανοίγω μετά. Κάτσε να δούμε τι έγινε και εδώ. Γιατί πήραμε μια καλή τσιμπιά. Ένα μπαμ μπαμ τράβηγμα πάλι απότομο πολύ. Και το άφησε. Τι να είναι. Αυτός πως τον βλέπει, δεν θα έρθει προς τα πάνω μας? Τι έχουμε? Τι έχουμε? Τι είναι αυτό? Απίστευτο ρε παιδιά, όλα τα τρελά σε μένα. Όλα τα τρελά σε μένα, τι είναι αυτό ρε παιδιά? Τι είναι αυτό το πράγμα ρε? Όλα τα τρελά σε μένα ρε μαλάκα. Όλα τα τρελά σε μένα, σαλάχι είναι, όχι σαλάχι. Γλώσσα. Τι είναι αυτό? Απίστευτο. Εντάξει, τι είναι? Το έχει καταπιεί κιόλας. Κάτσε να το βγάλω. Τι είναι αυτό ρε? Μαδάρα, νομίζω ότι κάπου εδώ κλείνουμε. Μας έχουν πεθάνει οι λαγοκέφαλοι. Ρίχνω κάθε φορά το καλάμι και μέσα σε 3 δευτερόλεπτα δεν υπάρχει δολώμα. Σιγά σιγά θα μαζέψουμε και ήρθε η ώρα της επιστροφής. Καλή συνέχεια ομαδάρα και τα λέμε στο επόμενο.